Ο τεχνητός θυλασμός στα αρνιά γίνεται είτε με ειδικούς κουβάδες είτε με θυλαστική μηχανή σε καθαρούς, άνετους, χωρίς υγρασία και ρεύματα αέρα χώρους. Οι κουβάδες χρησιμοποιούνται αποτελεσματικά σε μικρό αριθμό αρνιών μέχρι 100 έως 120, ενώ απαιτείται θυλαστική μηχανή για μεγαλύτερο αριθμό. Ο χωρισμός σε μικρές ομάδες ανάλογα με την ηλικία και το μέγεθος των αρνιών συμβάλλει στον περιορισμό του ανταγωνισμού και στο σωστό και ελεγχόμενο τάισμα. Τα αρνιά απομακρύνονται από τις μητέρες τους 24 έως 48 ώρες μετά το τοκετό και μεταφέρονται στο χώρο του τεχνητού θυλασμού αργά το βράδυ. Το επόμενο πρωί χορηγείται το πρώτο γεύμα και επειδή πεινάνε είναι πιο εύκολη η εκπαίδευσή τους. Εκπαιδεύουμε πρώτα τα πιο δυνατά και βοηθάμε αυτά που δυσκολεύονται. Με την ομαδοποίηση των αρνιών και το τάισμα με κουβάδες μπορούμε να επιλέξουμε μια πιο καλή και ακριβή σκόνη γάλακτος για τις 2 πρώτες εβδομάδες και μια πιο φθηνή για τις επόμενες. Στις 2 πρώτες εβδομάδες η σκόνη γάλακτος πρέπει να είναι για αρνιά, να έχει 25% ακατέργαστες πρωτεΐνες, 24% λίπη και μηδενικές ινώδεις ουσίες. Η αντικατάσταση της σκόνης γάλακτος πρέπει να γίνεται σταδιακά σε 1 έως 3 ημέρες. Χρησιμοποιούμε αρχικά 1/4 από τη νέα σκόνη και 3/4 από την παλιά, μετά μισό-μισό και τέλος 3/4 από τη νέα και 1/4 από την παλιά πριν από την πλήρη αντικατάσταση. Η σκόνη γάλακτος πρέπει να ζυγίζεται και το νερό να ογκομετρείται. Το νερό πρέπει να είναι πόσιμο, καλής ποιότητας. Η ζυγαριά μπορεί να αντικατασταθεί από σκεύος δοσομετρητή για στερεά ανάλογα με την ογκομετρική κανάτα για το νερό. Καλό είναι να ελεγχθεί η ακρίβεια πριν από την πρώτη χρήση. Η θερμοκρασία του νερού αλλά και του γάλακτος ελέγχεται με ειδικό θερμόμετρο. Το χέρι μας επηρεάζεται από τη θερμοκρασία του περιβάλλοντος και δεν είναι ακριβής δείκτης της θερμοκρασίας. Η ανάμειξη της σκόνης γίνεται με βάση τις οδηγίες του κατασκευαστή με τη βοήθεια απλού αναδευτήρα ή μίξερ χειρός. Το γάλα χορηγείται στα αρνιά σε θερμοκρασία 38 βαθμών Κελσίου. Πολύ καυτό ή πολύ κρύο γάλα προκαλεί πεπτικές διαταραχές. Οι κουβάδες τοποθετούνται σε ύψος ώστε να μην χρειάζεται να σκύβουν τα αρνιά και να διπλώνει ο τράχυλος. Αλλάζουμε τα θύλαστρα όταν αρχίσουν να τρέχουν, γιατί το γάλα που τρέχει εκτός από σπατάλη αποτελεί και αιστεία υγρασίας. Με τους κουβάδες ελέγχουμε εύκολα την ποσότητα γάλακτος που καταναλώνουν τα αρνιά και όταν αρχίσουν να τρώνε στερεά τροφή μπορούμε εύκολα να περιορίσουμε το γάλα ώστε να υποχρεωθούν να τη φάνε. Στερεά τροφή και νερό πρέπει να χορηγείται στα αρνιά από τη δεύτερη εβδομάδα. Η τροφή χορηγείται σε ταΐστρες με το κατάλληλο ύψος και όχι σε σκεύη στο πάτωμα. Απαιτείται πολύ σχολαστικό πλύσιμο και στέγνομα στον αέρα όλων των σκευών που χρησιμοποιήθηκαν μετά από κάθε χρήση.